αυστηρό χρονοδιάγραμμα συμμόρφωσή της και μάλιστα στην επιβολή προστίμου αν δεν πληρούσε κανένα περιβαλλοντικό όρο. Η ίδια μάλιστα η γραμματέας αποκάλεσε τη Λάρκο περιβαλλοντικό έγκλημα που σπέρνει κυριολεκτικά το θάνατο. Βέβαια, οι παραβάσεις μέσα στην 35 σελίδες έκθεση είναι καταχωρημένες, δεν τις διαβάζω. Τι γίνεται τώρα? Θέλω να σας πω κάτι άλλο, ότι μέσα σε αυτά το σιδηρομετάλλευμα, το σιδηρονικέλιο που ήτανε, μην πιστεύετε ότι δεν υπάρχουν τίποτε άλλα μεταλλεύματα, υπάρχουν. Αλλά βέβαια δεν είναι σε αυτή την ποσότητα που είναι το νικέλιο. Τι γίνεται τώρα σε αυτή? Με την όλη επεξεργασία, κύριε, αυτό είναι αποδεδειγμένα, ότι μέσα έχει και χρώμιο. Και το εξασθενές χρώμιο είναι καρκινογόνο. Αυτό το καρκινογόνο ακριβώς υλικό, τι έγινε? Με το να αποθέτει και αυτές σκουριές έξω από τον ιβοϊκό, στα χωράφια, που αν πάτε στο Μαρτίνο να δείτε τι έχει γίνει και από εκεί με τους κατοίκους, γιατί δεν είναι παραθαλάσσιο, τι έχει κάνει? Έχει επηρεάσει όλη τη βιωτεία. Και όταν λέμε τη βιωτεία εννοούμε τους ορίζοντας, τους υδροφόρους ορίζοντές της. Με αποτέλεσμα τι? Θα διαβάζω εγώ ένα πράγμα τώρα έτσι χοντρικό. Βιωτεία. Μετά από μια μελέτη που συντονίστηκε από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και χρηματοδοτήθηκε από το ΚΕΛΠΙΝΟ, προέκυψαν τα εξής αποτελέσματα. Από ένα έλεγχο σε 5.824 άτομα της περιοχής διαπιστώθηκε αυξημένη επιδημολογία σε διάφορες μορφές καρκίνου, ύπατος, νεφρών, υδροδόχο κίστης και πνευμόνων. Στη διάρκεια των 11 ετών, από 1999 μέχρι το 2009, καταγράφηκαν 474 θάνατοι, από τους οποίους οι 118 οφείλονται σε κάποια μορφή καρκίνου. Μάλιστα, το ποσοστό των θανάτων από καρκίνο ήταν κατά 14% υψηλότερο από όλες τις άλλες περιοχές. Στη μελέτη υπογραμμίστηκε ότι η αυξημένη εμφάνιση θανάτων από καρκίνο οφείλεται στα μολυσμένα προϊόντα και το νερό λόγω του εξασθενούς χρωμίου. Αυτό βέβαια μπορούμε να δούμε, δεν ξέρω κατά πόσο ο Μανιακός που είχε 300.000 όπως αναφερόταν ψάρια, δεν ξέρω τι είναι εκείνο, και εκεί έχει γίνει μια άλλη κομπίνα, διότι και η κυβέρνηση και τότε ο νομάρχης ο Χιμάρας είπαν ότι δεν έχει τίποτα, δεν είναι τοξικά, γιατί άσχετα που ψοφίζαν τα ψάρια. Εμείς θα σας πω μετά όταν πω σε μια άλλη παρέμβαση, τελειώνω, να σας πω το εξής, ότι είναι πράγματι τα γεγονότα έτσι όπως σας τα περιγράφω. Διότι μετά την υπογραφή των 3 υπουργών, εκεί είναι το όλο θέμα που κοντράρεται, είναι το εξής. Τι είπαν αυτοί και δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα? Η παράταση δόθηκε με τις γνωμοδοτήσεις του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, του Ινστιτούτου Γεωλογικών Μελετών Ελλάδας και του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών, ότι η σκουριά της Λάρκο δεν ελοχεύει κίνδυνο για το υδροφόρο ορίζοντα της περιοχής και την αλία, αφού αποτελεί αδρανές υλικό και δεν είναι τοξική. Βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Εγώ θέλω να σας πω το εξής. Η ειδικότητά μου είναι φυσικός χημικός, με μάστερ και διδακτορικό, και το λέω για να δώσω έμφαση σε αυτό που σας διάβασα και σας περιγράφω. Ευχαριστώ.